Για το ωραίο σάντουιτς θα χρειαστούμε κέτσαπ, τυρί, άριζα, δημητριακά και ψωμί του τόσου. Λοιπόν, παίρνουμε το ψωμί του τόσου. Βάζουμε την πρώτη φέτα. Μετά παίρνουμε μια κούφτα δημητριακά. Βάλαμε και τη δημητριακά. Μετά ρίχνουμε κέτσαπ. Τα δημητριακά μας. Μπόλικη πέ κέτσαπ. Να κοιτάξτε. Μετά παίρνουμε το σαντουιτσάκι. Μετά το παριζάκι. Και τώρα τι άλλο θα χρειαστούμε. Θα χρειαστούμε και μια μουστάρδα. Ωραία δεν είναι η μουστάρδα. Να κοιτάξτε. Ένα λεπτό. Ένα λεπτό θέλει λίγο κούνημα η μουστάρδα. Την κουνήσαμε. Έλα, έτσι. Έλα. Ωραία. Θα λίγο σαν κέτσαπ. Αυτό είναι το ωραίο σάντουιτς. Κοιτάξτε εδώ, ωραίο, Αυτό ήταν το βίντεο και σήμερα. Like, subscribe, share και ό,τι άλλο θέλετε.